Κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι. Υπάρχει βέβαια ένας κυρίαρχος μύθος σχετικά με την ελληνική πραγματικότητα, μια κυρίαρχη αφήγηση την οποία όλοι γνωρίζουν. Η Ελλάδα είναι μια εξαίρεση. Στην Ελλάδα υπάρχει μια κρίση του δημόσιου χρέους και των δημόσιων οικονομικών αποκλειστικά. Αυτό είναι που ακούμε χιλιάδες φορές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, τόσες πολλές φορές που όταν διαβάζουμε τα στατιστικά δεδομένα, τα πραγματικά στατιστικά δεδομένα, δεν πιστεύουμε στα μάτια μας. Καταρχήν θα έλεγα ότι, αν κοιτάξει κανείς απλώς τους αριθμούς, αυτό που βλέπουμε είναι, όπως έχει λεχθεί προηγουμένως και από το Θάνο, είναι από το 1993 μέχρι το 2007 δεν υπάρχει καθόλου, μα καθόλου, αύξηση του δημόσιου χρέους ως προς το ΑΕΠ. Το δημόσιο χρέος ως προς το ΑΕΠ είναι σταθερό. Αντιθέτως, αυτό που βλέπουμε είναι ότι μετά την ένταξη στο ευρώ, από το 2001 μέχρι το 2009 υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη αύξηση του ιδιωτικού χρέους. Το ιδιωτικό χρέος πέρασε από 74 περίπου % του ΑΕΠ το 2001 στο 129% του ΑΕΠ το 2009. Ένα άλλο στατιστικό δεδομένο το οποίο προκαλεί έκπληξη. Την περίοδο 93-2007 το πρωτογενές ισοζύγιο συμβάλλει με τρόπο ούτως ώστε να μειωθεί το δημόσιο χρέος κατά 25 μονάδες. Δηλαδή, με άλλα λόγια, αν ήταν ουδέτερο το πρωτογενές ισοζύγιο, θα είχαμε ένα χρέος 25 ποσοστιαίες μονάδες μεγαλύτερο. Αυτά τα δεδομένα δημιουργούν έκπληξη. Δημιουργούν έκπληξη διότι καταδεικνύουν με σαφέστατο τρόπο ότι η ελληνική κρίση δεν είναι μόνο, δεν είναι αποκλειστικά μια κρίση του δημόσιου χρέους, είναι μια κρίση πολύ πιο σύνθετη. Είναι μια κρίση της ίδιας της αρχιτεκτονικής του ευρώ και θα εξηγήσω γιατί. Είναι μια κρίση του απορριθμισμένου χρηματοπιστωτικού συστήματος στην Ευρώπη και βεβαίως στην Ελλάδα, και είναι και μια κρίση ενός νεοφιλελεύθερου μοντέλου ανάπτυξης, το οποίο συνδυάζει αυξημένα ποσοστά εκμετάλλευσης της εργατικής δύναμης με μια απευθείας εκμετάλλευση, θα έλεγε κανείς, από το χρηματιστικό κεφάλαιο υπομορφή τόκων. Μια δηλαδή εκμετάλλευση, αν είναι σωστός ο όρος, η οποία δεν περνά από τις παραγωγικές διαδικασίες. Δανείζονται χρήματα στα νοικοκυριά, στα κατώτερα κοινωνικά στρώματα και βεβαίως από αυτά τα δανεικά απαιτούνται τόκοι. Γιατί πρόκειται για μια κρίση η οποία σχετίζεται με την ίδια την αρχιτεκτονική του ευρώ? Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Από το 2001 η Ελλάδα παρουσιάζει ελλείμματα στο επίπεδο των τρεχουσών συναλλαγών, στο επίπεδο του εξωτερικού της εμπορίου. Όταν παρουσιάζεις ελλείμματα σε αυτό το επίπεδο, χρειάζεσαι χρήματα από το εξωτερικό. Αυτά λοιπόν τα χρήματα από το εξωτερικό ρέουν στην Ελλάδα, έρχονται στην Ελλάδα και συμβάλλουν με πολλαπλούς τρόπους στη διόγκωση του ιδιωτικού χρέους στην Ελλάδα. Χρήματα τα οποία δίνονται στα νοικοκυριά, χρήματα τα οποία δίνονται στις επιχειρήσεις, χρήματα τα οποία βεβαίως επιδρούν θετικά στην οικονομία, τουλάχιστον πριν την κρίση. Δημιουργούν όμως ένα πολύ μεγάλο ιδιωτικό χρέος και δημιουργούν μια μεγάλη έκθεση και των ξένων και των ελληνικών τραπεζών στον ελληνικό ιδιωτικό τομέα. Βεβαίως παράλληλα και οι ελληνικές τράπεζες και οι διεθνείς τράπεζες, κυρίως οι ευρωπαϊκές, είναι εκτεθειμένες στα ομόλογα δημοσίου, είναι εκτεθειμένες και στον τραπεζικό τομέα. Οι ξένες τράπεζες το 2009 είχαν κοντά στα 100, λίγο πάνω λίγο κάτω ανάλογα με ποια στιγμή το 2009, είχαν 140 δισεκατομμύρια έκθεση
όχι στο δημόσιο τομέα μόνο, στο σύνολο της ελληνικής οικονομίας, ένα πολύ μεγάλο μέρος από αυτά, το 55% στον ιδιωτικό τομέα και το 45% περίπου στο δημόσιο τομέα. Τι γίνεται με τη μεγάλη ύφεση του 2009? Αυτό που συμβαίνει είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Οι τράπεζες αρχίζουν να αντιμετωπίζουν, ξένες και ντόπιες και ελληνικές, αρχίζουν να αντιμετωπίζουν προβλήματα με τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια. Ο κίνδυνος μη εξυπηρέτησης των δανείων είναι πάρα πολύ μεγάλος. Και βεβαίως απαιτούν από το κράτος, ήδη από προηγουμένως, από το 2008, χρήματα προκειμένου να ανακεφαλαιοποιηθούν. Αυτή η πραγματικότητα δημιουργεί βέβαια ένταση και στα επιτόκια του δημόσιου τομέα. Ακριβώς επειδή οι αγορές γνωρίζουν τα προβλήματα των ελληνικών τραπεζών, επειδή γνωρίζουν ότι το κράτος προτίθεται να στηρίξει τις τράπεζες και το τραπεζικό τομέα στην Ελλάδα, αρχίζουν τα περίφημα spread να ανεβαίνουν, δηλαδή οι αγορές απαιτούν από την Ελλάδα υψηλότερα επιτόκια προκειμένου να τη δανείσουν. Και έτσι, ενώ η κρίση εντοπίζεται καταρχήν στον ιδιωτικό τραπεζικό τομέα, μετακυλίεται στο δημόσιο τομέα. Και εκεί έχουμε την τύχη, πρέπει να πω εντός παρενθέσεως, να έχουμε στην Επιτροπή μας ένα εξαίρετο επιστήμονα, τον Νίκο Στρόμπλο, ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά πώς παραποιήθηκαν τα δεδομένα του 2009, πώς διονγκώθηκε παράνομα και το δημοσιονομικό έλλειμμα και το δημόσιο χρέος. Γνωρίζουμε λοιπόν ότι εκεί η κυβέρνηση Παπανδρέου προσπαθεί ουσιαστικά να δικαιολογήσει, να εξηγήσει την κρίση ως μια κρίση αποκλειστικά του δημόσιου τομέα και όχι ως μια κρίση του ιδιωτικού τραπεζικού συστήματος. Και αυτό βεβαίως είχε φρικτές επιπτώσεις για την Ελλάδα, διότι η ελληνική κυβέρνηση, όπως όλοι γνωρίζουμε και όπως η Επιτροπή αποδεικνύει με έγγραφα, η ελληνική κυβέρνηση δεν ζητά αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους, μια ιδέα που ήταν παρούσα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εισηγείται αναδιάρθρωση του χρέους, την οποία η ελληνική κυβέρνηση αρνείται. Και βρίσκει κανείς τα έγγραφα, στα επίσημα έγγραφα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, την έκπληξη του ίδιου του Ταμείου, γιατί οι ελληνικές αρχές απορρίπτουν την ιδέα αναδιάρθρωσης του χρέους και γιατί ο ιδιωτικός τομέας, όπως τον ονομάζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και αυτός δεν επιθυμεί αναδιάρθρωση του χρέους. Μα γιατί να επιθυμεί αναδιάρθρωση του χρέους? Οι ελληνικές τράπεζες είναι εκτεθειμένες στο δημόσιο τομέα. Θέλουν να απαλλαγούν, να ξεφορτωθούν τα ομόλογα τα οποία διαθέτουν. Και βεβαίως οι ευρωπαϊκές τράπεζες το ίδιο. Έχουν δεκάδες δισεκατομμύρια επενδυμένα ή σε ελληνικές τράπεζες ή στο δημόσιο τομέα. Γιατί λοιπόν να θέλουν κούρεμα του δημόσιου χρέους? Δεν θέλουν κούρεμα του δημόσιου χρέους για τον απλούστατο λόγο ότι χρειάζονται χρόνο προκειμένου να απαλλαγούν τους τίτλους δημοσίου τους οποίους κατήχαν. Και βεβαίως, ενώ η Ελλάδα χρειάζεται χρήματα, οι αγορές αρνούνται να δώσουν αυτά τα χρήματα, γνωρίζοντας τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στον τραπεζικό τομέα. Και τελικά μπαίνουμε στο μνημόνιο, χωρίς αναδιάρθρωση του χρέους. Οι ευρωπαϊκές αρχές στήριξαν αυτή την πολιτική προκειμένου να περισσώσουν τις δικές τους τράπεζες, οι οποίες ήταν εκτεθειμένες στην Ελλάδα, και τώρα ζητούν τον λογαριασμό από τον ελληνικό λαό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η ελληνική κρίση δεν είναι μόνο κρίση του δημόσιου τομέα, δεν είναι μόνο κρίση του δημόσιου χρέους, είναι μια κρίση του ιδιωτικού τομέα, η οποία μετακυλίστηκε στο δημόσιο τομέα. Η Ελλάδα δεν είναι Ιρλανδία. Η Ελλάδα δεν είναι Κύπρος. Υπήρχε ένα υψηλό δημόσιο χρέος, αλλά αυτό το υψηλό δημόσιο χρέος το είχαμε από το 1993, δεν έπεσε ως κεραυνός εν αιθρία το 2009. Ως κεραυνός εν αιθρία το 2009 υπήρξε μόνο η τεχνητή, ψευδής και παράνομη διόγκωση του χρέους από την τότε ελληνική κυβέρνηση.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.